Το αεροδρόμιο του Χονγκ Κονγκ είναι ένα από τα πολυσύχναστα αεροδρόμια στον κόσμο. Ήταν η σωστή πλέον λέξη, αφού τους τελευταίους μήνες το Χονγκ Κονγκ έρχεται στην επικαιρότητα για τους λάθος λόγους. Οδομαχίες παντού, λαιλασίες, διαδηλώσεις, ακόμα και θύματα θαμπώνουν την κοσμοπολίτικη εικόνα τους. Καλωσορίσαμε λοιπόν στο Χονγκ Κονγκ και στο άδειο πλέον αεροδρόμιό του και θα παραμείνουμε εδώ για λίγες ώρες, αφού οι ομάδες των φανατικών, των φοιτητών ή των νέων που διαδηλώνουν ενάντια σε όλους και σε όλα δεν μπορούν να μας επιτρέψουν την παραμονή μας εδώ, αφού αμαυρώνουν την εικόνα του Χονγκ Κονγκ και ουσιαστικά ισοπεδώνουν την οικονομία και τον τουρισμό του. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Μόλις φτάσαμε στο Χονγκ Κονγκ και θα παραμείνουμε για πάρα πολύ λίγο σε αυτήν την κοσμοπολίτικη πόλη της Ασίας, που τους τελευταίους μήνες ταλαιπωρείται πάρα πολύ από καταστάσεις που έχουν να κάνουν με βία, που έχουν να κάνουν με το κύρος και τη φήμη της πόλεως αυτής. Γι' αυτό το λόγο θα βρούμε τον Μητροπολίτη, τον οικείο Μητροπολίτη, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Χονγκ Κονγκ και από Ανατολής Κύριο Νεκτάριο, να μας εξηγήσει τι ακριβώς γίνεται. Είναι ο έκτος μήνας στο Χονγκ Κονγκ
κατά τον οποίο διανύουμε μία περίοδο αναταραχών. Πριν από περίπου 6 μήνες, η τοπική κυβέρνηση στο Χονγκ Κονγκ έκανε μία πρόταση νόμου για την έκδοση υπόπτων ή συλληφθέντων στην Κίνα. Το νομοσχέδιο αυτό ξεσήκωσε μεγάλη διαμαρτυρία στο Χονγκ Κονγκ και στην αρχή 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι κατέβηκαν στους δρόμους για να διαδηλώσουν εναντίον αυτής της προτάσεως νόμου. Στη συνέχεια, σε μια δεύτερη μεγάλη διαδήλωση, περίπου 2 εκατομμύρια Χονγκονέζοι κατέβηκαν στους δρόμους να διαδηλώσουν, με αποτέλεσμα η κυβέρνηση να κάνει ένα βήμα πίσω και να αποσύρει το νομοσχέδιο αυτό. Η κατάσταση όμως ξέφυγε. 800 με 1000 περίπου νεαρά άτομα στο Χονγκ Κονγκ, συνήθως ντυμένοι με μαύρα ρούχα, αλλά και στο πρόσωπο καλυμμένα τα πρόσωπά τους με κουκούλες ή μαντίλια, μαζεύονται σε διάφορα μέρη, σε διάφορες γειτονιές του Χονγκ Κονγκ και δημιουργούν αναταραχές, ρίχνουν μολότοφ και καταστρέφουν ό,τι βρουν στο πέρασμά τους. Αυτό συμβαίνει στο λεγόμενο lunchtime καθημερινά, δηλαδή 12 με 2 το μεσημέρι, τα βράδια, μετά τις 6 όταν οι άνθρωποι τελειώνουν από την εργασία τους, αλλά και τα Σαββατοκύριακα. Κυρίως τα Σαββατοκύριακα γίνονται οι μεγάλες αυτές διαδηλώσεις, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, αυτών των ατόμων, οι οποίοι έχουν βάλει σκοπό, όπως οι ίδιοι υποστηρίζουν, να επαναστατήσουν εναντίον της κινέζικης επιρροής στο Χονγκ Κονγκ. Οι 6 αυτοί μήνες αναταραχή έχουν δημιουργήσει μια άσχημη κατάσταση, κυρίως στον οικονομικό τομέα, αλλά και στην γενικότερη ζωή της πόλης. Δεν είναι τυχαίο ότι ο τουρισμός έχει πέσει πάρα πολύ τους τελευταίους μήνες, οι μελέτες λένε γύρω στο 40%. Η οικονομία πέφτει. Για πρώτη φορά μετά το 2008 το Χονγκ Κονγκ έχει οικονομική ύφεση και αυτό συμβαίνει βέβαια γιατί τα καταστήματα κλείνουν, φοβούνται οι άνθρωποι για την περιουσία αλλά και για τους ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται εκεί. Οι διαδηλωτές μπαίνουν μέσα στα πολυκαταστήματα και κάνουν καταστροφές. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτές τις ημέρες που όλα τα πολυκαταστήματα έχουν στολίσει για τα Χριστούγεννα, διαδηλωτές έχουν μπει σε μεγάλα πολυκαταστήματα σε διάφορες περιοχές και έχουν βάλει φωτιά σε χριστουγεννιάτικα δέντρα. Με αποτέλεσμα τα πολυκαταστήματα να εκενωθούν και να κλείσουν, ώστε οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται ή επισκέπτονται αυτά τα μέρη να προστατευτούν. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται αντιμετωπίζουν αυτή την αδυναμία αλλά και αυτό το πρόβλημα, το οποίο δεν είναι μόνο τα Σαββατοκύριακα, είναι πλέον και καθημερινό πρόβλημα. Επίσης υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με το μετρό της πόλης, αφού οι διαδηλωτές επιτίθενται σε διάφορους σταθμούς, βάζουν φωτιά στους σταθμούς, καταστρέφουν τα μηχανήματα εκδόσεως εισιτηρίων αλλά και τις εισόδους ή εξόδους των σταθμών του μετρό και τις τελευταίες ημέρες επιδίδονται και σε ένα καινούριο επαναστατικό σπορ να ρίχνουν αντικείμενα στις ράγες των τρένων με αυτό το οποίο κάνουν να σταματήσουν τη λειτουργία του μετρό. Καταλαβαίνετε ότι το μετρό δεν λειτουργεί, μερικές φορές διακόπτεται και η συγκοινωνία, τα λεωφορεία δεν λειτουργούν και οι άνθρωποι θα πρέπει να διανύουν μεγάλες αποστάσεις μόνο με τα πόδια. Υπάρχει όμως και ένας άλλος κίνδυνος. Στο Χονγκ Κονγκ για να κάνεις μία διαδήλωση θα πρέπει να υπάρχει κάποιος οργανωτής ο οποίος θα πάει στην αστυνομία να πάρει άδεια για την διεξαγωγή, την πραγματοποίηση της διαδηλώσεως. Πολλές από αυτές τις διαδηλώσεις, οι οποίες τώρα γίνονται τον τελευταίο καιρό, θεωρούνται παράνομες από την αστυνομία αφού δεν δίδεται κάποια σχετική άδεια. Τι σημαίνει όμως αυτό? Αν είναι κάποιος τουρίστας στην πόλη ή κάποιος μένει και θέλει απλά να πάει στη δουλειά του ή να πάει στο σπιτικό του ή απλά περνάει τυχαία από το μέρος στο οποίο πραγματοποιείται μία διαδήλωση. Όταν η αστυνομία έχει ειδοποιήσει ότι θα χρησιμοποιήσει χημικά ή πλαστικές σφαίρες, δεν κάνει διάκριση. Θεωρητικά, όποιος βρίσκεται ανάμεσα στους διαδηλωτές εκείνη την ώρα, είτε ηθελημένα συμμετέχει στη διαδήλωση, είτε απλά είναι ένας περαστικός,
θα εκλειφθεί ως κάποιος ο οποίος συμμετέχει σε μια παράνομη πράξη. Και έτσι ο κίνδυνος είναι ακόμα και ένας τουρίστας, παραδείγματος χάρη, να βρεθεί στο μέσο μιας οδομαχίας, να τραυματιστεί ή ακόμα και να συλληφθεί από την αστυνομία, διότι συμμετέχει σε μια παράνομη διαδήλωση. Όλα αυτά δημιουργούν μια κατάσταση άνευ προηγουμένου στην πόλη του Χονγκ Κονγκ. Δημιουργεί δυσκολίες και στην ορθόδοξη κοινότητά μας εκεί. Η εκκλησία του Αποστόλου Λουκά βρίσκεται στο κέντρο της πόλεως του Χονγκ Κονγκ, στην ίσο Χονγκ Κονγκ, και γνωρίζουμε ότι ειδικά όπως σας είπα τα Σαββατοκύριακα γίνονται μεγάλες διαδηλώσεις αλλά και επεισόδια στο Σέντραλ, που είναι η περιοχή όπου βρίσκεται και ο ναός του Αποστόλου Λουκά. Αυτό δημιουργεί το εξής πρόβλημα για τους ανθρώπους που θέλουν, παραδείγματος χάρη την Κυριακή, να έρθουν και να συμμετάσχουν στη Θεία Λειτουργία. Αν το μετρό δεν λειτουργεί, αν δεν μπορούν να πάρουν ένα λεωφορείο ή ακόμα με ιδιωτικό αυτοκίνητο δεν μπορούν να περάσουν από τα μέρη στα οποία οι διαδηλωτές έχουν αποκλείσει με οδοφράγματα, η αστυνομία έχει αποκλείσει για δικούς της λόγους, κάποιος δεν μπορεί να έρθει ή μπορεί να αποκλειστεί σε κάποιο μέρος για πολλές ώρες, όπως έχει συμβεί με κάποιους ανθρώπους. Έτσι, μερικοί αποθαρρύνονται στο να έρθουν στο ναό και να εκκλησιαστούν, γιατί πολύ απλά να το πούμε, κινδυνεύουν με το να έρθουν, ειδικά όταν συνοδεύουν και την οικογένειά τους και έχουν και μικρά παιδιά. Και αυτό καταλαβαίνετε ότι αποτελεί και ένα πρόβλημα για την ομαλή λειτουργία της κοινότητάς μας στο Χονγκ Κονγκ. Προσευχόμαστε η κατάσταση να ειρηνεύσει. Βλέπουμε καθημερινά τα επεισόδια, βλέπουμε νέους ανθρώπους οι οποίοι μέσα από αυτό το επαναστατικό πνεύμα νομίζουν ότι αγωνίζονται για τη δημοκρατία και την ελευθερία, αλλά είμαστε αυτοί οι οποίοι δεν πιστεύουμε στη βία. Ναι, πιστεύουμε στη δημοκρατία και στην ελευθερία, αλλά δεν πιστεύουμε στη βία. Γι' αυτό και προσευχόμαστε για όλους αυτούς οι οποίοι αγωνίζονται αυτή τη στιγμή στο Χονγκ Κονγκ για τους δικούς τους σκοπούς, αλλά τους παρακαλούμε και προσευχόμαστε να ειρηνεύσουν και να σταματήσουν οι τραυματισμοί ή ακόμα και οι θάνατοι. Γιατί τις τελευταίες ημέρες θρηνήσαμε και τον θάνατο 3 ανθρώπων στο Χονγκ Κονγκ που συνέβη κατά τη διάρκεια διαδηλώσεων και επεισοδίων. Αυτή είναι η πραγματικότητα στο Χονγκ Κονγκ αυτές τις μέρες, έτσι ακριβώς όπως τη ζει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Χονγκ Κονγκ και από Ανατολής κύριος Νεκτάριος. Και εμείς ας προσευχηθούμε όλοι να επιστρέψει η ειρήνη στο Χονγκ Κονγκ και το Χονγκ Κονγκ να ξαναδείχνει πάλι όμορφο, κοσμοπολίτικο, φωτεινό, έτσι ακριβώς όπως το ζούσα κι εγώ για περίπου μια δεκαετία που έζησα σε αυτή την πόλη. Ας ελπίσουμε ότι η ειρήνη θα επιστρέψει σύντομα πίσω σε αυτή την όμορφη πόλη και το Χονγκ Κονγκ θα ξαναανακτήσει την έγκλη του, τη φήμη του και θα ξαναείνε πάλι η κοσμοπολίτικη πόλη που της αρμόζει. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ντάμα. Σεβασμιότατε, δεν είπαμε τι προβλήματα στην καθημερινότητα προκαλούνται από όλες τις εξεγέρσεις και τις διαδηλώσεις και ειδικά στο κέντρο της πόλης.
Το μεγάλο πρόβλημα της καθημερινότητας είναι, αν θέλεις να πας στο σούπερ μάρκετ, πρώτον να βρεις δρόμο ανοιχτό για να φτάσεις μέχρι εκεί και δεύτερον, να βρεις πράγματα στα ράφια. Έχουν αδειάσει τα πάντα. Delivery έρχεται αν παραγγείλεις φαγητό? Αρκεί να μην είσαι σε περιοχές που γίνονται διαδηλώσεις. Αλλιώς έρχεται η Molotov αντί για το φαγητό. Αλλιώς θα μείνεις μυστικός.